Γεια σας, αυτό είναι το δεύτερο βίντεο του καναλιού The Greek Legends Team. Σήμερα ο TGLT Crystal και ο TGLT Black θα παίξουν 1 vs 1. Τώρα δίνω το λόγο στο TGLT Black. Γεια σας, είμαι ένα από τα τρία leadership της ομάδας The Greek Legends Team, που αυτή τη στιγμή είμαστε εδώ και θα παίξουμε για εσάς. Θα παίξουμε για σε World 3 1 vs 1 στη μέση. Αυτά έχω να πω, δίνω το λόγο μου στον TGLT Crystal. Γεια σας, το όνομά μου είναι TGLT Crystal και είμαι ένας από τους leaders της clan. Και θα παίξουμε 1v1 εγώ και ο Black στη Mercy. Ωραία, ακούσατε μόλις τώρα τους παίκτες που θα παίξουν 1 vs 1. Λοιπόν, τώρα ξεκινάει το 1 vs 1. Στο τέλος θα σας πω κάποιες πληροφορίες σχετικά με το κανάλι και την clan. Σας χαιρετώ, τα λέμε στο τέλος του βίντεο. Λοιπόν, τώρα είναι 1-0. Ο TGLT Black νικάει. Ωραία. Ο TGLT νίκησε και το δεύτερο round. Φαίνεται ότι ο TGLT Black είναι πιο προπονημένος από τον Crystal. Και βλέπουμε τώρα, θα σας κάνω spectate λίγο αυτά τους δύο παίκτες. Ένα λεπτό. Βλέπουμε ότι ο TGLT Black έχει προβάδισμα 3 πόντους από τον TGLT Crystal. Και αν ο TGLT Black νικήσει άλλο ένα round, είναι ο νικητής του σημερινού Execution Match στο Gears of War 3. Να θυμίσω ότι ο TGLT Black είναι ο Akis GR, απλώς έχει αλλάξει το gamer tag του. Επίσης ο TGLT Crystal είναι ο Theron GR. Λοιπόν, τώρα βλέπουμε ότι ο Crystal σκόραρε ακρίβεια, νίκησε ένα round μετά από 4 round που νίκησε ο TGLT Black. Μπορεί να το ανατρέψει το παιχνίδι, μπορεί να νικήσει ο Crystal, που ξέρουμε. Απλά έχει μεγάλη διαφορά από τον Black σε σκορ. Λοιπόν, κέρδισε και δεύτερο πόντο. Αυτό είναι σπουδαίο που κάνει ο Crystal στο τελευταίο round που έχει, ας πούμε. Δηλαδή αν νικήσει το TGLT Black τώρα, άλλο ένα round νικάει. Άρα δύσκολα τα πράγματα για το Crystal.
και ο TGLT Black νίκησε το παιχνίδι, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο της The Greek Legends Team. Κάντε subscribe και like αν σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.